Δυνατό χειροκρότημα για τον Σοκράτη. Και ο καλός ο μαθητής είναι ο Στεριάνης ο Τριαντάφυλλος. Πού είσαι Ντάφη? Έλα ρε Ντάφη! Πέσε Ντάφη! Πέσε να προλάβουμε την βροχή και την Αθήνα από εμάς. Είναι η δύναμη της ομάδος. Ο Ζεϊμάκης ο Τέο. Τέο! Πολύ ήρεμος πράγματι δεν τρέχετε. Έλα Τέο. Ο παίκτης που ξέρει πόσο καλή μπάλα και τη διδάσκει πλέον στα μικρά μας παιδιά στην Ακαδημία. Ο Κουρούνιας ο Δημήτρης. Ο Πολυθεσίτης και σωσίας του τέλεια είναι ο Παναγιωτίδης ο Δημήτρης. Ο άνθρωπος που εφαρμόσει όμως το γράμμα του νόμου και τρέχει για τα κοινά του χωριού μας είναι ο Χαϊτσιλίας ο Παναγιώτης. Άντε Παναγιώτη και πρόεδρος! Να τρέχει ο πρόεδρος όπως όλου! Αν προσθέταμε τα χιλιόμετρα που έχει τρέξει το κέντρο της ομάδος, σίγουρα θα φτάνουμε στην Αθήνα. Κυρίες και κύριοι, ο σκόρερος σημερινός, ο Σωτηράκογλου, ο Αναστάσης, ο Νέσος. Μετά, όλοι μας δούμε μετά. Θα πάω, όλοι και μετά. Ο φύλακας των ελληνικών συνόρων και επί πολλά χρόνια βασικός τέλεχος ομάδος, ο Καμπούρης, ο Αλέξης. Ο Μίστερ, πιάστε μας αν μπορείτε, πιάστε με, ο Πίτσης ο Κόνος, ο Κωνσταντίνος. Πάμε λοιπόν και στα κανόνια. Το βαρύ πυροβολικό. Ο Μιμικόπουλος. Ο Γιώργος. Επόμενος. Ο άνθρωπος που βάζει τα πόδια του στη φωτιά σαν να μην υπάρχει αύριο. Το τάγκερ των καθαρακισμένων της ομάδος. Ο Παναγιωτάτος ο Κωνσταντίνος. Και το άλλο τάγκερ της ομάδος και σκόρεν εδώ και 5 χρόνια που είναι συνδυτικές και πιστεύουν να γίνουν πολλά ακόμη, ο Κωνσταντίνος ο Τζαφάριος! Δεν ακούγεστε λέει, δεν ακούγεστε! Κάτω στο Σοκλέρ! Ο Τζαφάριος! Ο Βραζιλιάνος της Γέφυρας! Ο επόμενος παίκτης μας έχει τον ενεργητικό του 9 ανόδους. Με τις ομάδες που έχει παίξει. Σήμερα τις έκανε 10. Κυρίες και κύριοι, είναι ο Ντάνι, είναι ο Ιορδάνης ο Θανασιάδης. Ο αρτίστας της Γέφυρας και παίρνει ομάδος από το 2013, σχεδόν 12 χρόνια, πλέον μπορεί να λέγεται και γεφυριώτης, είναι ο Μάστορας ο Μιχάλης. Ο επόμενος είναι το καλύτερο παιδί, αλλά όταν μπει στο γήπεδο δεν θες να παίξεις πραγματικά μαζί του. Σκοτώνει το μυαλό του, θέλει να κερδίσει. Είναι ο Δόκτωρ Κέρκη και Μίστερ Χάιντ, κατά κόσμο Βασιλάκογλου Γιώργο. Μια από τις βασικές κολόνες ομάδας, τόσο εντός στο γηπέδο, όσο και εκτός αυτών. Κυρίες και κύριοι, ο καφετζής Δημήτρης, ο Μίμης μας. Ο επόμενος έχει πολλές θαυμάστρες στην κερκίδα από ό,τι έχω δει.
κατέβασε τα ρολά σε 13 αγώνες, έχοντας δεχτεί μόλις 7 τέρματα. Από τους βασικότερους τελεσές της επιτυχίας και ευελπιστούμε να συνεχίσει την επόμενη χρονιά, εφόσον έχει κλειστό συμβόλαιο, πληροφορίες αναφέρουν, είναι ο Τρίφων ο Γιούδα! Πριν από κάθε μας, μεταδίδει στους παίκτες μας λίγο από το πάθος του, λίγο από την τρέλα του που έχει μέσα για το ποδόσφαιρο. Είναι ο γυμναστής μας, ο Σταύρος ο Μαλέσης! Ο στρατηγός της ομάδος οδήγησε σε άλλη μία άνοδο το μακεδονικό γέφυρας. Είναι ο γκολ της καρδιάς μας, ο προπονητής, ο Νίκος Σταυρόπουλος. Να επισημάνω ότι θα δοθούν τα μετάλλια στους αθλητές και μετά θα σηκώσουμε την κούβα. Τέλος, θέλω να καλέσω εδώ, ήξερε γαμπλωτά beach bar, ήξερε γαμπλωτές εξέδρες στις φίλες της Μυκόνου, είδα και γαμπλωτή εξέδρα στη γέφυρα, ο αρχηγός μας, ο Σπύρνιος, ο Ευχής, ο Κατσόρας! Όλα τα παιδιά πίσω, όλοι πίσω. Ο αρχηγός θα δώσει τα μετάλλια σε ένας ποδοσφαιριστές. Ο αρχηγός είναι βιαστικός, θέλει να σηκώσει την κούπα. Δεν αντέχει, από το Σεπτέμβριο συζητάμε. Μου λέει Νίκο, η γέφυρα είναι πανεπιστήμια. Εγώ του έλεγα Ακροπόταμος, του έλεγα Κορδελιό. Δεν ακούω τίποτα. Βλέπω τον αρχηγό να μην βάζει μετάλλια στο προπονητικό team. Δεν ξέρω αν σημαίνει κάτι αυτό. Στα ποδοσφαιρικά στέκια μεταφράζεται κάπως αλλιώς. Coach, συγχαρητήρια. Άξιοι πρωταθλητές. Ο Παλάης ο Σταύρος ο βοηθός. Συγχαρητήρια στην ομάδα μας. Μεγάλη μου χαρά που δούλεψα μαζί τους. Να είστε καλά. Θέλω να παρακαλέσω και να προσκαλέσω στην εξέδρα τον Γενικό Γραμματέα της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας, τον κύριο Γκρούκαλη Παναγιώτη, τη διοίκηση όλη της γέφυρας. Παρακαλώ, ελάτε όλοι πάνω και διοίκηση. Κύριε Γκρούκαλη, σας καλωσορίζουμε στη γέφυρα. Έχει ώρα να απονέμετε τον τίτλο του πρωταθλητή. Βλέπω ένα πολύ βαρύ κύπελλο. Αξίζει πραγματικά στο μακεδονικό. Νομίζω πως ναι. Παρακαλώ, θα συνεχίσουμε.
με την ομάδα τους και να συμβάλλουν στην Ήδη κύριε Γενικέ, λειτουργεί και ακαδημία με 80 παιδιά περίπου. Λοιπόν, προσέξτε παρακαλώ λίγο η διοίκηση, προσέξτε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Ανοίξτε τα κινητά σας, φορτώστε τις μηχανές σας. Την αντιπέδρα, ελάτε σας παρακαλώ. Ο Γενικός Νέας, Χριστιανός ο κύριος Παναγιώτης Κυρούκης, θα δώσει το κείμενο του πρωταθλητή στον αρχηγό της γέφυρας του Μακεδονικού, τον Κατσόρα τον Ευθύμη. Αλέξανδρε! Πάμε όλοι μαζί! Νάτι! Οι πρωταθλητές! Φύγε από μπροστά! Κοιτάξτε λίγο για κάτι να βάλω! Εδώ, λίγο! Πρόεδρε! Ελάτε ρε παιδιά, πού είστε η διοίκηση? Ελάτε εδώ στο ραδί. Για φωτογραφία θέλω καλή με τη διοίκηση. Πρόεδρε, πάτε λίγο μια φωτογραφία. Μια καλύτερα, κοιτάτε εδώ λίγο. Έλα, κότς, μπες μέσα. Κότς, μέσα. Μετά από εδώ ρε μπαίνουν στο λαό. Έλα, εδώ κοιτάτε. Ελάτε όλοι. Εδώ, stop. Πιο ψηλά, να φαίνεστε. Να φαίνεστε, μια καλή να βγάλουμε.